Τι θες τώρα? Φέρ' το δώρο. Καταρχάς, δεν πιστεύω να μπερδεύτηκες. Εγώ είμαι. Βαρέθηκες να φαίνεσαι. Λες και είσαι ο μαχητής ασφάλτου. Ενώ πραγματικά αυτό που θέλεις είναι να πας να αγοράσεις τον πρωινό σου καφεδάκο. Σου έχω τη λύση. Πολλοί μου ζητάγατε ένα casual μπουφανάκι, αλλά 3/4 για να μην κρυώνει μεσούλα. Με το συγκεκριμένο μπουφάν μπορείς να πας κατευθείαν μετά τη δουλειά σου στον καφέ σου ή στο μπαράκι σου, χωρίς να σταματήσεις στο σπίτι σου για να αλλάξεις outfit. Εδώ σας έχω το HGV Pro Rapid. Ταιριάζει σε όλες τις περιστάσεις. Ποιος είπε ότι δεν γίνεται να είσαι και ο βασιλιάς του ασφάλτου και ο βασιλιάς του Σαββατόβραδου παράλληλα? Το HGV Pro Rapid δεν θυσιάζει σε τίποτα σε ασφάλεια, ανεξάρτητα το casual ύφος του. Έχει προστασία σε αγκώνες, ώμους αλλά και πλατούλα. Διαθέτει δύο μεγάλους αραγωγούς στο μπροστά μέρος όπου το κάνουν 4 εποχών, αλλά και μια αφαιρούμενη επενδυσούλα, την οποία την έχω αφαιρέσει εγώ λόγω καιρού. Είναι αδιάβροχο, καθώς έχει μια μεμβράνη Drytex εσωτερικά. Τέλος, για την ασφάλειά σας, διαθέτει πάρα πολλές ανακλαστικές επιφάνειες, οι οποίες είναι αυτές εδώ οι γκρι που βλέπετε, είτε στο πλάι είτε στο πίσω μέρος. Η κουκουλίτσα εννοείται πως αφαιρείται με ένα φερμουαράκι. Βρείτε το στο κατάστημά μας στη τιμή των 145€, είτε στη Λεωφόρου Βηγιαγμένης 583 στην Αγιορούπολη, αλλά και στο tufas.gr. Περάστε το, δοκιμάστε. Like και follow για το επόμενο βιντεάκι. Σας αφήνω γιατί έχω να πάω για καφεδάκι με τα παιδιά από τη δουλειά.